Για να ελέγξετε κουρτίνες, ρολά ή περσίδες μέσω πληκτρολογίου TAS, αρχικά επιλέξτε ένα πληκτρολόγιο από τη λίστα και κάντε διπλό κλικ για να ανοίξετε το παράθυρο προγραμματισμού. Στην καρτέλα Key Setting θα δείτε τα πλήκτρα του πληκτρολογίου στην αριστερή πλευρά του παραθύρου. Μπορείτε να ρυθμίσετε τη λειτουργία κάθε πλήκτρου επιλέγοντάς το. Στην ενότητα Easy Command, πατήστε το κουμπί Command, επιλέξτε τον τύπο εντολής, διαλέξτε Single Channel Light και στη συνέχεια επιλέξτε τον χώρο και το κανάλι του μοτέρ που θέλετε να ελέγχει το πλήκτρο. Έπειτα ρυθμίστε την ένταση στο 100% ώστε το μοτέρ να ανοίγει, ενώ το 0% θα το κλείνει όταν χρησιμοποιείτε το Single On-Off Mode. Η επιλογή 100% επιτρέπει στο μοτέρ να ανοίγει ή να κλείνει κάθε φορά που πατάτε το πλήκτρο. Αφού ολοκληρώσετε τις ρυθμίσεις, πατήστε Config. Στο κάτω μέρος θα δείτε την εντολή με τη διεύθυνση του module και τον αριθμό του καναλιού. Πατήστε Save. Για να δοκιμάσετε το πλήκτρο, πατήστε μια φορά για να ανοίξει η κουρτίνα και ξανά για να κλείσει. Για να ανοίξετε το μοτέρ σε συγκεκριμένο ποσοστό, μπορείτε να κρατήσετε πατημένο το πλήκτρο όταν ελέγχετε TAS μοτέρ. Για παλαιότερα TAS μοτέρ, επιλέξτε Curtain Switch στον τύπο εντολής. Στη συνέχεια επιλέξτε τον χώρο και την κουρτίνα. Στην επιλογή Switch Status, επιλέξτε On για άνοιγμα κουρτίνας, Off για κλείσιμο κουρτίνας και Stop για πάυση της κίνησης. Έπειτα πατήστε Config. Στο κάτω μέρος θα δείτε ότι οι διευθύνσεις της ρυθμίσεις έχουν ενημερωθεί. Τα παλαιότερα TAS μοτέρ απαιτούν δύο πλήκτρα στο πληκτρολόγιο. Ένα πλήκτρο για άνοιγμα και παύση και ένα δεύτερο για κλείσιμο και παύση. Επαναλάβετε τα ίδια βήματα για όσα επιπλέον πλήκτρα χρειάζονται. Ορισμένα πληκτρολόγια διαθέτουν ειδική σελίδα κουρτινών και μοτέρ, η οποία επιτρέπει τον έλεγχο έως και 4 μοτέρ. Η λειτουργία αυτή υποστηρίζεται από πληκτρολόγια LCD όπως τα Titania και Luna. Για παράδειγμα, αν ανοίξετε τη ρύθμιση του Luna, μεταβείτε στην ενότητα Curtain για να ρυθμίσετε οποιαδήποτε από τα 4 διαθέσιμα μοτέρ. Πληκτρολογήστε το όνομα της κουρτίνας που θα εμφανίζεται στην οθόνη LCD. Έπειτα επιλέξτε ποια κουρτίνα από το 1 έως 4 θέλετε να ρυθμίσετε. Μπορείτε να επιλέξετε αν η κουρτίνα θα εμφανίζεται ή όχι στην οθόνη μέσω της επιλογής Curtain Status. Στην επιλογή Curtain Type επιλέξτε τον τύπο του μοτέρ σας και πατήστε Search. Θα εμφανιστεί λίστα με τα διαθέσιμα μοτέρ που αντιστοιχούν στο συγκεκριμένο τύπο. Επιλέξτε τον χώρο και τη συγκεκριμένη κουρτίνα από τη λίστα. Συνεχίστε, πατήστε OK. Η διεύθυνση θα συμπληρωθεί αυτόματα. Μπορείτε επίσης να αλλάξετε χειροκίνητα τη διεύθυνση αν απαιτείτε, ανάλογα με το τύπο μοτέρ και το σύστημα διευθυνσιδιοδότησης. Τέλος, πατήστε Save. Οι επιλογές τύπου κουρτίνα περιλαμβάνουν Curtain Switch, All TAS Motor για παλαιά TAS Motor τύπου M3, Blinds TM120 για TAS Pass Motor ή B-Blinds Motor με ανάδραση θέσης για τα νέα TAS Motor, καθώς και μοτέρ τρίτων κατασκευαστών συνδεδεμένα σε ρελέ TAS με εικονική ανάδραση θέσης. Η επιλογή TAS Relay Shutter χρησιμοποιείται για ρολά τρίτων κατασκευαστών συνδεδεμένα σε ρελέ TAS χωρίς ανάδραση θέσης. Η επιλογή Third Part Serial Motor χρησιμοποιείται για τον έλεγχο μοτέρ τρίτων κατασκευαστών μέσω εντολών ASCII ή 16 με τη βοήθεια των TAS RS232 ή RS485 Module. Για να δοκιμάσετε τη σελίδα μοτέρ στο πληκτρολόγιο Luna, πατήστε το κουμπί μενού και επιλέξτε Motor. Οι σελίδες ελέγχου κουρτινών θα ανοίξουν, επιτρέποντάς σας να χειριστείτε τα μοτέρ σας.